Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Geometry Dash βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε το tryout για πρώτη πίστα. Κάντε ένα sub και like. Θα σας πω το 95% από εσάς που βλέπετε τα βίντεο δεν έχετε κάνει like και εγγραφή. Γι' αυτό σας παρακαλώ κάντε, είναι τζάμπα. Chop, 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 chop. Ήρθε πραγματικά τώρα. Πάμε στο πιο δύσκολο. Όπως βλέπετε εδώ έχω κάνει 100%. Πάμε. Τι έχω κάνει. Φυσικά όποιος πρώτα βλέπει αυτά και μου πει «Μα δεν είσαι καλός, τι έχεις κάνει ρε». Φίλε, για μένα τα λέτε. Πρέπει να base after base. Διαφήμιση, συγγνώμη. Συγγνώμη που δεν τραγουδώ έτσι τέλεια. Πάμε για ρεκόρ. Όχι, κάναμε ρεκόρ. Όχι, 75%, πολύ καλό. Πάμε και ένα site. Γιατί είναι τόσο ωραία τα μπιτάκια στο τέτοιο. Γιατί είναι τόσο ωραία τα μπιτάκια στο Geometry Dash. Όχι ρε φίλε, καλά πάμε ένα ηλεκτρόμιο. Τι είναι τα μπιτάκια ρε φίλε, είναι full ωραία η μουσική. Τώρα είναι full. Δεν φαίνεται τίποτα. Πάμε ένα εύκολο, πάμε ένα cut, let's go.
έξι. Ω, 16 κάνουμε. Πάμε ένα jumper. Φίλε, πάντα εδώ χάνω. Πάμε και δύο τελευταία. Ένα drive και ένα base after base. Όχι, όχι, δεν με νοιάζει ξαναπαίξω άλλο. Δεν με νοιάζει ξαναπαίξω άλλο. Και πάμε και ένα base after base. Try out pickup. Να παίξουμε αυτό και ένα base after base. Φίλε, πάμε να base after base τώρα, φίλε, θα θυμώσαι ρε. Ωραία. Και να μην βγει και τεράστιο το βίντεο. Να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο